Η απόψινή ανάγνωση των γραφών προέρχεται από το βιβλίο του Οσιέ, κεφάλαιο 3, εδάφια 1-5. Και ο Κύριος μου είπε: «Πήγαινε ξανά. Αγάπησε μια γυναίκα που αγαπιέται από άλλον άντρα και είναι Μιχαλίδα, όπως ακριβώς ο Κύριος αγαπά τα παιδιά του Ισραήλ, αν και στρέφονται σε άλλους θεούς και αγαπούν τα γλυκίσματα από σταφίδες. Έτσι, την αγόρασα για 15 σύκλους αργύρου, 1 ομέρ και 1 λέθεκ κρυθάρι, και της είπα: «Πρέπει να μείνεις μαζί μου για πολλές ημέρες. Δεν θα εκπορνευτείς ούτε θα ανήκεις σε άλλον άντρα, έτσι θα είμαι κι εγώ για σένα. Διότι τα παιδιά του Ισραήλ θα μείνουν για πολλές ημέρες χωρίς βασιλιά ή άρχοντα, χωρίς θυσία ή στήλη, χωρίς εφόδ ή οικιακούς θεούς. Έπειτα τα παιδιά του Ισραήλ θα επιστρέψουν και θα αναζητήσουν τον Κύριο, τον Θεό τους και τον Δαβίδ, τον βασιλιά τους, και θα έρθουν με φόβο προς τον Κύριο και την αγαθότητά του στις έσχατες ημέρες. Αυτός είναι ο λόγος του Θεού. Όλοι οι Εβραίοι προφήτες φυσικά προφήτευσαν για τον ερχομό του Μεσσία. Ο Μεσσίας κάποτε θα ερχόταν. Και φυσικά οι χριστιανοί πιστεύουν ότι ο Μεσσίας που προφήτευσαν γεννήθηκε τα Χριστούγεννα. Έτσι, τις λίγες εβδομάδες που έχουμε τον Δεκέμβριο, θα εξετάσουμε κάθε εβδομάδα έναν διαφορετικό Εβραίο προφήτη, θα δούμε τι είπε αυτός ο προφήτης για τον ερχομό του Μεσσία, ώστε να προετοιμαστούμε κατά κάποιο τρόπο για την έλευση του Ιησού τα Χριστούγεννα. Και ο προφήτης που εξετάζουμε απόψε είναι ο Οσιέ. Και ο Οσιέ μας μιλάει για εκείνον που πρόκειται να έρθει. Μέσα από την ιστορία του ταραγμένου γάμου του, και ειδικά καθώς αρχίζουμε να εμβαθύνουμε σε αυτήν, κάποιοι από εσάς μπορεί να πείτε «Αυτό είναι παράξενο» και θα ήθελα απλώς να σας ζητήσω να έχετε υπομονή. Υπήρχε ένας πάστορας που υπηρέτησε για πολλά χρόνια στην εκκλησία 10th Presbyterian στο κέντρο της Φιλαδέλφειας, ο James Boyce, ο οποίος κάποτε δημοσίευσε μια σειρά από κηρύγματα για τον Οσιέ σε ένα βιβλίο. Και στο βιβλίο, αν πάτε στο κήρυγμα για το κεφάλαιο 3 του Οσιέ, ο τίτλος του κηρύγματος είναι «Το μεγαλύτερο κεφάλαιο της βίβλου». Αυτός είναι ο τίτλος του κηρύγματος για το Οσιέ 3, «Το μεγαλύτερο κεφάλαιο της βίβλου». Και ίσως, όταν τελειώσουμε, να μην το θεωρήσετε το μεγαλύτερο κεφάλαιο της βίβλου, αλλά νομίζω ότι θα δείτε γιατί κάποιοι το πιστεύουν. Υπάρχουν 3 πράγματα που μας διδάσκει αυτό το κείμενο. Πρώτον, ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν γάμος. Δεύτερον, ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν ένας κακός γάμος. Και τρίτον, πώς ο Θεός θεράπευσε τον γάμο του και τι του κόστισε. Πρώτον, η σχέση μας με τον Θεό, αυτό το κείμενο μας λέει, ολόκληρο το βιβλίο του Οσιέ μας λέει, είναι σαν ένας γάμος. Παρατηρήστε, ακριβώς στην αρχή, στο εδάφιο 1, λέει «Πήγαινε Οσιέ, αγάπησε μια γυναίκα, όπως εγώ αγαπώ τα παιδιά του Ισραήλ». Και το νόημα του βιβλίου είναι ότι, όπως εσύ, Οσιέ, είσαι παντρεμένος, έτσι είμαι κι εγώ με το λαό μου. Τώρα, αυτό είναι ένα από τα κύρια θέματα των εβραϊκών γραφών, ιδιαίτερα των Εβραίων προφητών. Είναι στο Ιερεμίας, κεφάλαια 2, 3 και 4. Είναι στον Ιεζεκιήλ, κεφάλαιο 16. Είναι παντού στον Ισαΐα. Είναι εδώ στο βιβλίο του Οσιέ. Και το θέμα είναι αυτό. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τη σχέση μας με τον Θεό αποκλειστικά μέσα από τις εικόνες ενός βασιλιά που σχετίζεται με τους υπηκόους του, ενός ποιμένα που σχετίζεται με τα πρόβατά του ή ακόμα και ενός πατέρα που σχετίζεται με τα παιδιά του. Όσο σημαντικές κι αν είναι αυτές οι εικόνες και οι μεταφορές, και παρόλο που όλες είναι βιβλικές και μας λένε κάτι για τη σχέση μας με τον Θεό, δεν είναι αρκετές, γιατί με έναν τρόπο δεν πηγαίνουν αρκετά βαθιά για να μας πούν πραγματικά τα πάντα για το τι θέλει ο Θεός σε μια σχέση μαζί μας και τι αναζητά. Αντίθετα, αυτό το απόσπασμα και αυτό το θέμα μας λένε ότι ο Θεός θέλει μια σχέση μαζί μας τόσο έντονα προσωπική και οικία, αλλά ταυτόχρονα τόσο δεσμευτική και διαρκή, ώστε λέει «Δεν μπορείτε να με καταλάβετε, ούτε την αγάπη μου για εσάς, ούτε τη σχέση μας, αν δεν με καταλάβετε ως τον νυμφίο σας. Δεν είναι αρκετό απλώς να με καταλάβετε ως τον βασιλιά σας, τον ποιμένα σας και τον πατέρα σας. Δεν ξέρετε πραγματικά τι σημαίνει η σχέση μας, αν δεν με δείτε και ως σύζυγό σας». Για παράδειγμα, στον Ισαΐα 54, αυτός είναι ο Θεός που μιλάει στον Ισραήλ, τον λαό του, και λέει τα εξής «Μη φοβάσαι,
Γιατί ο δημιουργός σου είναι ο σύζυγός σου, Ισραήλ. Ο Κύριος ο Παντοδύναμος είναι το όνομά του. Θα σε καλέσω σαν να ήσουν μια γυναίκα εγκαταλελειμμένη και ταλαιπωρημένη στο πνεύμα. Μια γυναίκα που παντρεύτηκε νέα μόνο για να απορριφθεί, λέει ο Θεός σου. Ο Κύριος θα εφρανθεί για σένα. Όπως ένας νέος άνδρας παντρεύεται μια νεάνιδα, όπως ένας νυμφίος χαίρεται για την ύφη του, έτσι θα χαίρεται και ο Θεός σου για σένα. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει να λέμε ότι δεν καταλαβαίνουμε τον Θεό ή τη σχέση που πρέπει να έχουμε μαζί Του, αν δεν την κατανοήσουμε μέσα από την έννοια του γάμου? Για 3 λόγους. Ο γάμος είναι μια σχέση προτεραιότητας, οικειότητας και μεταμορφωτικής δύναμης. Πρώτα απ' όλα, ο γάμος είναι μια σχέση προτεραιότητας. Αν είστε παντρεμένοι, τότε η σχέση σας με τη σύζυγό σας πρέπει να είναι η νούμερο 1 προτεραιότητα στη ζωή σας. Τίποτα δεν μπορεί να έρθει πριν από αυτήν. Και αν της δώσετε αυτήν την προτεραιότητα και μόνο αν το κάνετε, ο γάμος θα είναι δυνατός. Αλλά αν του δώσετε αυτήν την προτεραιότητα, τότε, ακόμα κι αν όλα τα άλλα στη ζωή σας είναι χαοτικά, δεν έχει σημασία με έναν τρόπο. Βγαίνετε στον κόσμο με δύναμη. Αλλά αν ο γάμος σας είναι αδύναμος και όλα τα άλλα στη ζωή σας πάνε καλά, δεν έχει σημασία, γιατί βγαίνετε στον κόσμο με αδυναμία. Διότι αν έχετε γάμο, αυτή είναι η ανθρώπινη σχέση που καθορίζει την πορεία της ζωής σας στο σύνολό της. Και έτσι, το πρώτο πράγμα που λέει ο Θεός όταν λέει «Είμαι ο σύζυγός σου», πρέπει να καταλάβεις τη σχέση μας ως γάμο. Είναι ότι προσπαθεί να πει «Είμαι η απόλυτη προτεραιότητα». Δεν μπορείς να με γνωρίσεις ως ένα επιπλέον στοιχείο στη ζωή σου. Δεν είμαι ένα στήριγμα για να σε βοηθήσω να ξεπεράσεις τις δυσκολίες. Δεν είμαι ένα συμπλήρωμα βιταμινών. Η σχέση σου μαζί μου, η σχέση μου μαζί σου, πρέπει να είναι η πρώτη προτεραιότητα στη ζωή σου. Όλα τα άλλα είναι διαπραγματεύσιμα. Τίποτα δεν μπορεί να έρθει πριν από αυτό. Όλα τα άλλα έρχονται δεύτερα. Όλα τα άλλα παραμερίζονται γι' αυτό. Έτσι, ο γάμος είναι μια σχέση προτεραιότητας. Δεύτερον, ο γάμος είναι μια σχέση οικειότητας. Ο γάμος είναι η πιο οικία ανθρώπινη σχέση με 2 τρόπους. Ο ένας είναι η γνώση. Είναι η σχέση στην οποία η γνώση είναι πιο βαθιά και οικία. Μπορείς να κρύψεις πράγματα από τους γονείς σου για το ποιος πραγματικά είσαι. Μπορείς να κρύψεις πράγματα από τα παιδιά σου. Μπορείς να κρύψεις πράγματα από τους φίλους σου. Στην πραγματικότητα, μπορείς να κρύψεις πράγματα ακόμα και από τον εαυτό σου, που όμως ο σύζυγός σου θα δει επειδή η σχέση είναι τόσο οικία. Και είναι επίσης οικία με ποιον τρόπο? Σε έναν άλλο τομέα φυσικά. Από όλες τις ανθρώπινες σχέσεις, το βάθος και το πάθος των εκφράσεων της αγάπης είναι τα πιο οικία. Και έτσι, όταν ο Θεός λέει «Θέλω μια σχέση που να είναι σαν γάμος», αυτό που προσπαθεί να πει είναι ότι δεν μπορείς να με γνωρίσεις από μακριά. Δεν μπορείς να με γνωρίσεις τυπικά. Πρέπει να είμαι σε κάθε γωνιά και πτυχή της ζωής σου, σε κάθε εκατοστό, σε κάθε σημείο της ύπαρξής σου. Πρέπει να είμαι εκεί. Δεν μπορεί να υπάρχει κανένα μέρος που να κρατάς κρυφό από εμένα. Και δεν μπορείς απλά να ξέρεις για μένα. Πρέπει να βιώσεις την αγάπη μου. Ό,τι κι αν είναι η σχέση μας, και είναι πολλά άλλα πράγματα, πρέπει να είναι βιωματική. Πρέπει να υπάρχει μια πραγματική αίσθηση της αγάπης μου στην καρδιά σου. Πρέπει να υπάρχει μια πραγματική, προσωπική και βιωματική σύνδεση, επειδή είμαστε παντρεμένοι. Και έτσι, είναι μια σχέση προτεραιότητας και δεύτερον, είναι μια σχέση οικειότητας. Αλλά τρίτον, ως αποτέλεσμα αυτών των 2, είναι μια σχέση με δύναμη που αλλάζει τη ζωή. Ο σύζυγός σου, λόγω της φύσης της σχέσης, λόγω της οικειότητας και της προτεραιότητας, έχει τεράστια δύναμη να επαναπρογραμματίσει ουσιαστικά την αυτοεκτίμησή σου, την αυτοεικόνα σου και την αξία που δίνεις στον εαυτό σου. Και μάλιστα να σε θεραπεύσει από οτιδήποτε. Δες γιατί. Αν κάποιος σε αυτό το δωμάτιο έρθει και μου πει «Είσαι πολύ καλός άνθρωπος», θα νιώσω όμορφα, φυσικά. Αλλά ταυτόχρονα θα σκεφτώ «Τους ξεγέλασα». Δεν έχουν ιδέα πόσο ευερέθιστος είμαι. Έχω καλλιεργήσει αυτήν την υπομονετική, ευγενική, ποιμαντική συμπεριφορά όλα αυτά τα χρόνια. Ξέρεις, έχει τα καλά και τα κακά της. Αλλά αν η σύζυγός μου έρθει και μου πει «Είσαι ο πιο καλός άνθρωπος που έχω γνωρίσει», αν το έκανε αυτό, αν το έλεγε αυτό, δεν θα μπορούσα να πω «Την ξεγέλασα». Δεν μπορείς να ξεγελάσεις τον σύζυγό σου σε κάτι τέτοιο. Με άλλα λόγια, ο σύζυγός σου έχει μία απίστευτη ικανότητα να σε επιβεβαιώσει και να σε θεραπεύσει από οτιδήποτε,
αν επιλέξει να το κάνει. Με άλλα λόγια, αν ο σύζυγός σου πει «είσαι όμορφη» και όλος ο υπόλοιπος κόσμος σου λέει ότι είσαι άσχημη, νιώθεις όμορφη. Αν όμως ο σύζυγός σου πει ότι είσαι άσχημη, ενώ όλοι οι άλλοι στον κόσμο σου λένε ότι είσαι όμορφη, νιώθεις άσχημη. Αυτό το είδος δύναμης έχει ο σύζυγός σου. Η αγάπη του και η θετική του επιβεβαίωση έχουν αυτή τη δύναμη να σε αλλάξουν και να σε θεραπεύσουν. Τι είναι αυτό που κάνει ο Θεός όταν λέει «Δεν είμαι απλώς σαν σύζυγος, αλλά σαν νυμφίος»? Στο σημείο όπου λέει «Όπως ο νυμφίος χαίρεται για την ύφη του, έτσι και εγώ χαίρομαι για εσάς». Αυτό είναι μια μοναδική στιγμή στη ζωή. Ξέρετε για ποια στιγμή μιλάει? Κάποιοι από εσάς έχετε υπάρξει νυμφίοι και το γνωρίζετε. Όσοι δεν έχετε υπάρξει το έχετε δει. Αυτή είναι η στιγμή. Ο Θεός φέρνει στο μυαλό εκείνη τη στιγμή όπου ο νυμφίος στέκεται μπροστά και η νύφη εμφανίζεται στη γωνία και αρχίζει να προχωρά προς Αυτόν. Και τότε τη βλέπει σε όλη της τη λαμπρότητα και την ομορφιά, εκθαμβωτική και λαμπερή. Πώς νιώθει εκείνη τη στιγμή? Η καρδιά του χτυπά δυνατά μέσα στο στήθος του και θέλει να την αρπάξει στην αγκαλιά του. Τώρα, φυσικά, αυτό θα χαλούσε την τελετή, οπότε συνήθως δεν το κάνει, αλλά θέλει να την κρατήσει σφιχτά. Θέλει να της υποσχεθεί τον κόσμο και θέλει να δώσει τη ζωή του για αυτήν. Έτσι νιώθει. Και ο Θεός έχει το θάρρος να πει «Ξέρετε πώς είναι αυτό, έτσι είμαι κι εγώ». Οι πιο απίστευτες στιγμές στους πιο απίστευτους γάμους στην ιστορία του κόσμου είναι μόνο αμυδρές σκιές της αγάπης μου για εσάς. Και αν το κατανοήσετε, αν το συλλάβετε τόσο με το μυαλό όσο και με την καρδιά σας, αν αντιληφθείτε τη χαρά μου σε εσάς και την αγάπη μου για εσάς, αυτό θα είναι η πιο ισχυρή μεταμορφωτική δύναμη στη ζωή σας. Τίποτα δεν μπορεί να είναι πιο δυνατό από αυτό. Ο Θεός λέει, μέχρι να με καταλάβετε όχι μόνο ως βασιλιά, όχι μόνο ως πατέρα, όχι μόνο ως ποιμένα, αλλά ως σύζυγο, ως νυμφίο, δεν έχετε ιδέα ποιος είμαι και τι μπορούμε να είμαστε μαζί. Άρα το πρώτο είναι ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν γάμος. Δεύτερον, όμως, το δεύτερο πράγμα που μαθαίνουμε σε αυτό το βιβλίο του Οσιέ και ειδικά σε αυτό το απόσπασμα είναι ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν ένας κακός γάμος. Ας το εξερευνήσουμε. Στο εδάφιο 1 ο Οσιέ λέει «Και ο Κύριος είπε σε μένα, πήγαινε ξανά, αγάπησε μια γυναίκα που αγαπιέται από άλλον άνδρα και είναι Μιχαλίδα». Τι συμβαίνει εδώ? Αυτή η λέξη «ξανά» αναφέρεται στο κεφάλαιο 1. Αναφέρεται στην αρχή του βιβλίου, που επίσης ξεκινάει με τον Θεό να λέει στον Οσιέ «πήγαινε». Και να τι συμβαίνει στην αρχή του βιβλίου? Ο Θεός κάνει κάτι με τον Οσιέ που, από τη μία πλευρά, δεν είναι καθόλου περίεργο, αλλά από την άλλη είναι εξαιρετικά συγκλονιστικό. Από τη μία, λέει στον Οσιέ «Βλέπεις αυτή τη γυναίκα?» Και του δείχνει μια συγκεκριμένη γυναίκα, τη Γόμερ, και λέει στον Οσιέ «Βλέπεις τη Γόμερ? Αυτή είναι για σένα. Αυτή είναι η γυναίκα που πρέπει να παντρευτείς». Από τη μία πλευρά, όπως είπα, αυτό δεν είναι τόσο παράξενο. Και γιατί? Επειδή ο Οσιέ είναι προφήτης. Αυτό κάνουν οι προφήτες. Ακούν φωνές, λαμβάνουν αποκαλύψεις. Ο Θεός τους μιλάει και αυτή είναι η δουλειά τους. Λαμβάνουν αποκαλύψεις, ακούν φωνές, ακούνε τον Θεό να μιλάει και μετά κηρύττουν, προφητεύουν και μεταφέρουν το μήνυμα στους ανθρώπους. Αυτή είναι η αποστολή τους. Έτσι, από τη μία πλευρά, για τον Θεό να έρθει και να πει «Εκεί είναι η γυναίκα», δεν είναι και τόσο περίεργο. Είναι προφήτης. Εκεί είναι η γυναίκα για σένα. Αυτή είναι εκείνη που πρέπει να παντρευτείς. Αυτό δεν είναι τόσο συγκλονιστικό, αλλά το επόμενο πράγμα που λέει ο Θεός είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Είναι πραγματικά εκπληκτικό γιατί λέει «Βλέπεις εκείνη τη γυναίκα». Αυτό είναι στο πρώτο κεφάλαιο στο εδάφιο 2. «Πήγαινε, πάρε για τον εαυτό σου αυτήν τη Μιχαλίδα γυναίκα, γιατί η γη είναι ένοχη μοιχείας επειδή απομακρύνθηκε από τον Κύριο». Αυτή η Μιχαλίδα γυναίκα. Λοιπόν, αυτό είναι λίγο περισσότερη προφητεία από ό,τι θα θέλαμε, σωστά, γιατί αυτό που λέει ο Θεός είναι «Αυτή είναι η γυναίκα για σένα και θέλω να ξέρεις ότι πρόκειται να σου ραγίσει την καρδιά, θα ποδοπατήσει την καρδιά σου, θα σε προδώσει, θα σου είναι άπιστη και θέλω να την παντρευτείς». Γιατί? Και συνεχίζει και λέει, και αυτό είναι στο πρώτο κεφάλαιο, επειδή η γη είναι ένοχη, επειδή το έθνος,
επειδή ο λαός είναι ένοχος της πιο αισχρής μοιχείας, απομακρυνόμενος από τον Κύριο, όμως εγώ θα δείξω αγάπη στον οίκο του Ιούδα και θα τους σώσω. Τώρα, τι συμβαίνει εδώ, αν δούμε το ευρύτερο πλαίσιο του βιβλίου? Γιατί ο Θεός θα έλεγε στον Οσιέ, «Πήγαινε, παντρέψου αυτήν τη γυναίκα που θα σου ραγίσει την καρδιά και θα σου είναι άπιστη». Υπάρχουν δύο λόγοι. Ο ένας είναι για να μπορέσει ο Θεός να διοχετεύσει αναμορφωτική χάρη στη ζωή της Γόμερ, την οποία χρειαζόταν απεγνωσμένα μέσω του Οσιέ. Αλλά ο άλλος λόγος είναι αυτός. Ο Θεός λέει στον Οσιέ, «Είσαι προφήτης. Η δουλειά σου είναι να με καταλάβεις και να γνωρίσεις ποιος είμαι, ώστε να μπορέσεις να το επικοινωνήσεις στους άλλους ανθρώπους, να τους μεταδώσεις τη γνώση του Θεού και να τους αλλάξεις». Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο θα γίνεις προφήτης. Γιατί δεν με καταλαβαίνεις? Δεν καταλαβαίνεις τι περνάω για να αγαπήσω τους ανθρώπους. Δεν καταλαβαίνεις την αμαρτία. Δεν καταλαβαίνεις τη χάρη. Δεν καταλαβαίνεις τη φύση μου. Δεν καταλαβαίνεις την ανθρώπινη φύση. Μέχρι να περάσεις την εμπειρία του να σε προδώσει εντελώς το άτομο που αγαπάς περισσότερο στον κόσμο. Δεν πρόκειται να φτάσουμε στο βάθος αυτού απόψε σε αυτό το κήρυγμα. Ο Θεός λέει, «Έτσι θα γίνεις ο μεγάλος προφήτης, ένας σπουδαίος κήρυκας, ένας σπουδαίος ομιλητής που θα μπορεί να αγγίξει τις ζωές των άλλων ανθρώπων. Πρέπει να περάσεις αυτό που περνάω εγώ». Και έτσι μας λέει το πρώτο κεφάλαιο, ο Οσιέ παντρεύτηκε τη Γόμερ. Απέκτησαν 3 παιδιά, παρεμπιπτόντως, 2 γιους και 1 κόρη, αλλά αυτή είναι μια άλλη ιστορία. Ίσως κάποτε επιστρέψουμε σε αυτήν. Ξέρετε πώς ονόμασε το τρίτο παιδί του, τον δεύτερο γιο, το τρίτο παιδί, Λοαμή? Ξέρετε τι σημαίνει? Όχι δικός μου. Γιατί η Γόμερ αμέσως άρχισε να του είναι άπιστη και μετά από αυτό, στην πραγματικότητα, τον εγκατέλειψε. Πήγε να ζήσει με έναν εραστή και μετά πήγε με άλλους εραστές και τελικά έγινε όλο και χειρότερο και τελικά, σύμφωνα με το δεύτερο κεφάλαιο, κατέληξε να γίνει πόρνη του δρόμου. Και εσείς λέτε, «Ω Θεέ μου, πόσο πιο χαμηλά θα μπορούσε να πέσει, πόσο χειρότερα θα μπορούσε να γίνει». Γίνεται χειρότερα, γιατί εδώ, στο τρίτο κεφάλαιο, βλέπουμε ότι είναι προσπόληση. Είναι προσπόληση. Λέτε, πώς συνέβη αυτό? Λοιπόν, δεν μας λέγεται, αλλά υπάρχουν μερικοί τρόποι με τους οποίους θα μπορούσε να έχει συμβεί. Πρώτα απ' όλα, λέει ότι είναι ακόμα με έναν εραστή. Το βλέπετε αυτό? Είναι με έναν άλλο άντρα που την αγαπάει. Είναι με έναν εραστή. Και είναι πολύ πιθανό ότι αυτός την έβγαλε προς πώληση. Είτε είχε πέσει σε χρέη, και αυτός είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους κάποιος πουλιέται στη σκλαβιά, είτε μπορεί να ήταν ο προαγωγός της. Και είχε χάσει την εμπορική της αξία και ήθελε να περιορίσει τις απώλειές του. Αλλά είναι άσχημα τα πράγματα και είναι όσο πιο χαμηλά μπορεί να πέσει κάποιος και είναι τόσο κακό όσο μπορεί να γίνει. Είναι τόσο διαλυμένο όσο μπορεί να γίνει. Είναι τόσο δυστυχισμένο όσο μπορεί να γίνει. Και έτσι υπάρχει ο Οσιέ και ο πραγματικά κακός του γάμος. Και ο Θεός λέει, αυτή είναι μια εικόνα του τι είναι η σχέση μου με τους ανθρώπους. Γιατί λέει, αγάπησε μια γυναίκα που αγαπιέται από έναν άλλον άντρα και είναι Μιχαλίδα, όπως ακριβώς ο Κύριος αγαπά τα παιδιά του Ισραήλ, αν και αυτοί στρέφονται σε άλλους θεούς και αγαπούν τις πίτες με σταφίδες. Οι πίτες με σταφίδες, παρεμπιπτόντως, ήταν οι λιχουδιές που σερβίρονταν στα ειδωλολατρικά γλέντια. Αλλά όταν ο Θεός λέει, ο κακός σου γάμος, η προδοσία σου, όταν η γυναίκα σου πηγαίνει και δίνεται στις αγκαλιές άλλων εραστών, αυτό ακριβώς συμβαίνει όταν αγαπώ τον λαό μου και αγαπώ τους ανθρώπους, και εκείνοι βάζουν άλλα πράγματα πάνω από μένα και λατρεύουν άλλους θεούς πάνω από μένα. Αυτό είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Τώρα, όταν ο Θεός το λέει αυτό, μιλάμε για ένα από τα μεγάλα θέματα της Παλαιάς Διαθήκης. Μας λέει 2 πράγματα για τον εαυτό του και είναι πολύ σημαντικό να τα καταλάβουμε. Πρώτον, μας λέει ότι δεν καταλαβαίνουμε τον αντίκτυπο του κακού μας επάνω στο Θεό μέχρι να καταλάβουμε αυτήν την εικόνα. Βλέπετε, όταν ένας βασιλιάς βλέπει έναν πολίτη να παραβαίνει έναν κανόνα, αυτό τον κάνει να θυμώσει, σωστά. Όταν ένας ποιμένας βλέπει ένα πρόβατο να ξεστρατίζει, ξέρετε, οι ποιμένες λένε «Α, πρόβατα». Όταν ένας πατέρας βλέπει ένα παιδί να τον παρακούει, αυτό τον κάνει να θυμώσει. Όταν το άτομο που αγαπάς περισσότερο στη ζωή σου δίνεται στην αγκαλιά ενός άλλου εραστή, αυτό είναι διαφορετικό. Και ο Θεός λέει, μέχρι να το καταλάβετε αυτό, μερικοί από εσάς το έχετε ζήσει.
και σχεδόν όλοι σας γνωρίζετε κάποιον που το έχει ζήσει και σχεδόν τίποτα δεν είναι σαν αυτό. Και όμως ο Θεός λέει, μέχρι να το έχετε ζήσει ή να γνωρίζετε κάποιον που το έχει ζήσει, δεν καταλαβαίνετε τον αντίκτυπο της αμαρτίας σας, της ψυχρότητάς σας και της αποστασίας σας πάνω σε μένα. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μαθαίνουμε για τον Θεό. Το δεύτερο πράγμα που μαθαίνουμε είναι ότι δεν καταλαβαίνεις τον εαυτό σου. Και να γιατί. Όταν διαβάζεις για τη Γομέρ στο κεφάλαιο 2, βλέπεις ότι είναι εκτός ελέγχου. Είναι βασικά εθισμένη στο σεξ. Είναι ανεξέλεγκτη. Δεν μπορεί να σταματήσει τον εαυτό της. Και όταν ο Θεός μιλάει για αυτήν την εικόνα, όταν φωνάζει στον λαό του και λέει «Είσαι σαν μία νύφη που απομακρύνθηκε από μένα», χρησιμοποιεί την ίδια, εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, φρασεολογία. Έτσι, στον Ιερεμία 2, 3 και 4, λέει στην Ιερουσαλήμ, και είναι τόσο συγκινητικό, λέει «Θυμάμαι πως, σαν νύφη, με αγαπούσες, αλλά είπες, δεν θα σε υπηρετήσω». Μήπως ξεχνά μια κόρη τα στολίδια της ή μια νύφη τα νηφικά της κοσμήματα. Κι όμως ο λαός μου με έχει ξεχάσει αναρρύθμιτες ημέρες. Στην άκρη του δρόμου καθόσουν περιμένοντας εραστές. Έτρεξες πίσω από άλλους θεούς μέχρι που τα πόδια σου ήταν γυμνά και ο λαιμός σου διψασμένος. Αλλά εσύ είπες, δεν έχει νόημα. Αγαπώ ξένους θεούς, δεν μπορώ να σταματήσω, πρέπει να πάω πίσω τους. Αλλά μπορούν οι θεοί που έφτιαξες για τον εαυτό σου να σε σώσουν όταν βρεθείς σε δυσκολία. «Τι κάνεις, ω ερημωμένη», λέει ο Κύριος. «Γιατί ντύνεσαι με κόκκινο και φοράς χρυσά κοσμήματα? Γιατί βάφεις τα μάτια σου? Στολίζεσαι μάταια, γιατί οι εραστές σου σε περιφρονούν και επιδιώκουν τη ζωή σου». Αυτό λέει ο Θεός. Και πάλι, μπορώ μόνο να το εκφράσω, δεν μπορώ να εμβαθύνω πλήρως σε αυτό. Τι σημαίνει να ακολουθείς έναν άλλο Θεό? Σημαίνει ότι όταν κάτι είναι πιο σημαντικό από τον Θεό στη ζωή σου, αν το να βγάζεις χρήματα είναι αυτό που σε ενθουσιάζει περισσότερο, αν αυτό καθορίζει την αυτοεικόνα σου και το ποιος είσαι, αν σου φέρνει περισσότερη χαρά από τη σχέση σου με τον Θεό, αν το να αποκτήσεις παιδιά, να παντρευτείς, να έχεις έναν γάμο, η εμφάνισή σου, οι επιτυχίες σου, κάποιος μεγάλος πολιτικός σκοπός, αν οτιδήποτε είναι πιο σημαντικό από τον Θεό στη ζωή σου, τότε αυτό είναι ο πραγματικός σου Θεός. Και ο Θεός λέει το εξής: «Ξέρεις πώς είναι οι εθισμένοι στο σεξ. Ξέρεις κάτι για τον εθισμό στο σεξ». Ο εθισμός στο σεξ προέρχεται από μια εσωτερική κενότητα και εξαιτίας αυτής της κενότητας ένα άτομο οθείται προς μια ψεύτικη οικειότητα μέσω διαφόρων σεξουαλικών πρακτικών που δεν ικανοποιούν. Ο Θεός τολμά να πει εδώ ότι αν κάνεις οτιδήποτε πιο σημαντικό από εκείνον, την καριέρα σου, έναν καλό σκοπό, την οικογένειά σου, τον γάμο σου, την επιθυμία σου να παντρευτείς, αν κάνεις οτιδήποτε πιο σημαντικό από εκείνον, τότε κάνεις το ίδιο πράγμα με την ψυχή σου που κάνει ένας εθισμένος στο σεξ με το σώμα του. Δίνεσαι στην αγκαλιά κάποιου πράγματος και πρέπει να το έχεις. Αν δεν έχω χρήματα, αν δεν έχω αγάπη, αν δεν έχω ρομαντισμό, αν δεν έχω αυτό που είναι τόσο σημαντικό για μένα, πιο σημαντικό από τον Θεό, είμαι εθισμένος. Το έχεις παραδώσει στον εαυτό σου. Είναι οι εραστές σου, αλλά οι εραστές σου σε περιφρονούν. Τι λέει ο Θεός? Δεν μπορούν να σε σώσουν. Είναι απλώς είδωλα. Δεν σε δημιούργησαν αυτοί, εγώ σε δημιούργησα. Δεν μπορούν να σε σώσουν, μόνο εγώ μπορώ. Είσαι δούλος, λέει ο Θεός. Πώς θα σε σώσει το χρήμα σου όταν το χάσεις? Και θα το χάσεις, γιατί αυτό συμβαίνει συνέχεια. Δεν μπορεί. Μπορεί μόνο να σε καταραστεί με την αίσθηση της απουσίας του. Μόνο εγώ μπορώ να σε σώσω. Αν χτίσεις τη ζωή σου γύρω από έναν άνθρωπο, όσο καλός κι αν είναι, τι θα γίνει όταν πεθάνει? Και θα πεθάνει. Βλέπεις, τα είδωλά σου δεν μπορούν να σε σώσουν. Οι εραστές σου, με έναν τρόπο, επιδιώκουν τη ζωή σου. Δεν μπορούν να σε βοηθήσουν όταν η καρδιά σου είναι ραγισμένη. Ο Θεός λέει, μέχρι να καταλάβεις τη συντριβή του να σε προδώσει το άτομο που αγαπάς περισσότερο, μέχρι να νιώσεις την απιστία του, δεν καταλαβαίνεις πώς νιώθω για την απομάκρυνσή σου και την αμαρτία σου. Και ούτε καν καταλαβαίνεις την ίδια σου την καρδιά, πόσο εθισμένος και υποδουλωμένος είσαι σε άλλα πράγματα πέρα από εμένα, που ποτέ δεν θα σε σώσουν και θα σε οδηγήσουν μόνο στην καταστροφή. Η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν ένας γάμος. Η σχέση μας με τον Θεό είναι σαν ένας κακός γάμος.
Αλλά τρίτον, εδώ βλέπουμε πώς ο Θεός θεράπευσε τον γάμο του και τι του κόστισε. Ας δούμε πρώτα πώς είπε στον Οσιέ να το κάνει. Εδάφιο 1. Μεγαλύτερο από «Και ο Κύριος μου είπε, πήγαινε ξανά». Εκείνη τον είχε εγκαταλείψει, είχε γίνει πόρνη, ήταν προς πώληση και ο Θεός λέει «πήγαινε ξανά». Τώρα, αυτό που λέει ο Θεός εδώ είναι «έχεις εκατονταπλάσιους, χιλιαπλάσιους λόγους για διαζύγιο. Αλλά θέλω να πας να την ξαναπάρεις. Μην το κάνεις αυτό. Πήγαινε να την ξαναπάρεις». Κάποιοι κάνουν αμέσως το λάθος και λένε «Μήπως αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν βάσιμοι λόγοι για διαζύγιο, ότι ανεξάρτητα από όλα πρέπει πάντα να δουλεύεις το γάμο σου?» Όχι. Υπάρχουν πολλά σημεία στη Γραφή που λένε ότι υπάρχουν βάσιμοι λόγοι για διαζύγιο, αλλά χάνεις το νόημα. Το νόημα όλου αυτού, και ο Οσιέ θα ήταν πολύ θυμωμένος μαζί σου αν δεν το καταλάβαινες, είναι ότι ο μόνος λόγος που περνάει όλο αυτό είναι για να δείξει τον Θεό και τη σωτηρία Του. Δεν είναι απλώς ένα συγκινητικό παράδειγμα. Βέβαια, μπορείς να μάθεις κάτι από αυτό, για το πώς να μην τα παρατάς πολύ εύκολα. Μπορείς να μάθεις κάτι για το πώς να θεραπεύσεις μια σχέση, αλλά αυτό δεν είναι το κύριο μήνυμα του Οσιέ. Ο Οσιέ δεν είναι εδώ για να μας δείξει ότι η αγάπη κατακτά τα πάντα. Όχι. Το μήνυμα είναι «Ο Θεός κατακτά τα πάντα». Και ο Θεός λέει «Ας δείξουμε στον κόσμο πώς είμαι εγώ. Πήγαινε σε αυτήν». Και έτσι πάει. Και τότε βλέπουμε πόσο συγκλονιστικό είναι το επόμενο εδάφιο. Εδάφιο 2. «Και έτσι την αγόρασα». Αλλά ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Από ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε, τον 8ο αιώνα π.χ. όταν προφήτευαν ο Οσιέ και ο Αμώς, το Ισραήλ είχε καταρρεύσει πνευματικά και πολιτιστικά. Ήταν σαν τα ειδωλολατρικά έθνη γύρω του. Είχε υιοθετήσει πολλές από τις συνήθειές τους. Και έτσι είναι πολύ πιθανό ότι αυτό ήταν μια δημόσια δημοπρασία, ότι η Γόμερ πουλιόταν σαν σκλάβα σε μια δημόσια αγορά, και ξέρουμε ότι μάλλον την είχαν εκδίσει σχεδόν εντελώς ή και εντελώς, γιατί οι αγοραστές έπρεπε να δουν τι αγοράζουν. Οπότε είναι εκεί, βγαίνει σε πληστηριασμό και αρχίζει η δημοπρασία. Δεν είναι δύσκολο να φανταστούμε ότι μάλλον είχε τα μάτια της κλειστά. Δεν μπορούσε να κάνει πολλά, αλλά τουλάχιστον αυτό μπορούσε να κάνει για να προστατεύσει λίγο τον εαυτό της σε αυτήν τη στιγμή της απόλυτης ταπείνωσης. Ακούει τις φωνές 5 σίκλοι, 8 σίκλοι. Και ξαφνικά συνειδητοποιεί ότι μία από τις φωνές είναι του άντρα της. Τι κάνει εδώ? Μετά από όλα όσα του έχει κάνει, τι κάνει εδώ? Και μετά ακούει 10, 12, 13, 15 σίκλοι και ένα λεθέκ. 15 σίκλοι και ένα χομόρ κρυθαριού, που παρεμπιπτόντως είναι περίπου 30 σίκλοι, η μέση τιμή ενός δούλου. Πουλήθηκε στον Οσιέ. Και τότε ανεβαίνει σε αυτήν, τη σκεπάζει με έναν μανδύα και την οδηγεί μακριά, και εκείνη σίγουρα σκέφτεται «γιατί με θέλει ακόμα?» Και μάλλον το πρώτο που της περνάει από το μυαλό είναι «κατάλαβα, εκδίκηση. Τώρα μπορεί να κάνει ό,τι θέλει μαζί μου». Αλλά το εδάφιο 3 δείχνει ότι όχι. Μιλάει τρυφερά σε αυτήν. Αυτό το εδάφιο, παρεμπιπτόντως, είναι πολύ δύσκολο να μεταφραστεί. Αλλά τι λέει? 3 πράγματα. Πρώτον, θέλω να ζήσω μαζί σου. Δεν σε θέλω σαν δούλη. Σε θέλω σαν γυναίκα μου. Θέλω να ξαναχτίσουμε ένα σπίτι. Θέλω να ξαναφτιάξουμε μια ζωή μαζί. Δεύτερον, θα υπάρξει μια περίοδος αναμονής. Για αρκετές ημέρες, για μια καθορισμένη περίοδο χρόνου, δεν θα έχεις σχέσεις με κανέναν άντρα. Ούτε καν με εμένα. Το γράμμα το λέει ξεκάθαρα. Κανέναν άντρα, ούτε εμένα. Δεν θα κοιμηθούμε μαζί. Και σίγουρα δεν θα κοιμηθείς με κανέναν άλλον. Αλλά τρίτον, μετά θα είμαι πραγματικά δικός σου. Ξέρεις τι λέει? Θέλω να ξαναχτίσουμε τη ζωή μας, αλλά πρέπει πρώτα να περάσουμε από μια περίοδο αποκατάστασης, να αντιμετωπίσουμε όσα έχουν συμβεί. Και μετά, δεν θα είσαι απλώς δική μου, αλλά και εγώ θα είμαι δικός σου. Ο Ντέρεκ Κίντνερ, στο σχόλιο του για τον Οσιέ, το περιγράφει έτσι. Υπήρχαν οι άπιστες συνήθειες, διαμορφωμένες μέσα σε χρόνια, που έπρεπε να κοπούν. Και υπήρχαν οι οδυνηρές αλήθειες στη μεταξύ τους σχέση, που έπρεπε να εξερευνηθούν μαζί, χωρίς βιασύνη. Ξέρεις, ο Οσιέ δεν έχει καμία αφελή ρομαντική προσέγγιση. «Α, όλα θα γίνουν καλά». Όχι. Πληρώνει ένα τίμημα.
Ήδη έχει πληρώσει το οικονομικό τίμημα. Και πιθανότατα πλήρωσε και ένα τεράστιο κοινωνικό και πολιτιστικό τίμημα. Όλοι οι φίλοι του, όλη η κοινωνία, τι θα έλεγαν? Αυτήν, μετά από όσα έκανε, μετά από τόσα χρόνια πορνείας, θα την πάρεις πίσω για γυναίκα σου. Πληρώνει το τίμημα οικονομικά. Πληρώνει το τίμημα κοινωνικά. Αλλά πάνω απ' όλα, πληρώνει το τίμημα συναισθηματικά. Βασικά, κάνει αυτό που σήμερα θα λέγαμε βαθιά συναισθηματική δουλειά. Τι λέει? Έχω πληγωθεί βαθιά. Δεν μπορώ απλώς να γυρίσω στο κρεβάτι μαζί σου. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε, αλλά θα πληρώσω το τίμημα, ώστε κάποια μέρα να είμαι πραγματικά δικός σου. Και ακόμα κι αν δεν ξέρουμε πώς τελείωσε η ιστορία τους, το γεγονός ότι αυτή η σχέση έχει φτάσει ως εμάς, ως μία από τις μεγάλες παραβολές της σχέσης του Θεού με το Ισραήλ, πιθανότατα σημαίνει, και εγώ το πιστεύω, ότι στο τέλος η Γομέρ βρήκε ανάπαυση στην αγάπη του άντρα της. Αλλά αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Η όλη ιδέα είναι ότι ο Οσιέ είναι μία εικόνα του Θεού. Ο Οσιέ αγαπάει. Ο Θεός αγαπάει. Ο Οσιέ προδόθηκε. Ο Θεός προδόθηκε. Ο Οσιέ πλήρωσε ένα τεράστιο τίμημα για να την πάρει πίσω. Αλλά ο Θεός. Πού συμβαίνει αυτό με τον Θεό? Και εδώ θέλω να καταλάβεις κάτι. Αν αγαπάς έναν άνθρωπο που δεν έχει κανένα πρόβλημα, και υπάρχουν 5-6 τέτοιοι στον κόσμο, να τους ψάξεις και να τους παντρευτείς, δεν χρειάζεται να πληρώσεις κανένα τίμημα. Αλλά αν αγαπάς οποιονδήποτε άνθρωπο που έχει προβλήματα, η αγάπη σου θα απαιτήσει μια θυσία. Πάντα. Σκέψου το. Έχεις μια φίλη που περνάει έναν εφιάλτη. Είναι μόνη της. Υποφέρει. Έχει απελπισία. Χρειάζεται κάποιον να μιλήσει και εσύ ξέρεις, αν πάω να τη δω, πάει το βράδυ μου, θα μπλεχτώ στα προβλήματά της, θα νιώσω κι εγώ χάλια, θα με πάρει από κάτω. Λοιπόν, τι θα κάνεις? Ή θα μείνεις σπίτι και θα κρατήσεις την ηρεμία σου και εκείνη θα βυθιστεί περισσότερο, ή θα πας σε αυτήν και όταν τελειώσει η βραδιά, εκείνη θα νιώθει καλύτερα, αλλά εσύ θα νιώθεις χειρότερα. Αλλά έτσι είναι. Πάντα έτσι είναι. Ίσως ο Θεός σε μεταμορφώνει σε κάποιον που μπορεί να μιλήσει στις ζωές των άλλων. Έτσι έκανε και με τον Οσιέ. Δεύτερον, είσαι ανήπαντρος και φοβάσαι γι' αυτό. Ή μήπως είσαι ανήπαντρος και νιώθεις έντονη απογοήτευση γι' αυτό? Με άλλα λόγια, μήπως επιθυμείς τον γάμο υπερβολικά ή μήπως δεν τον επιθυμείς καθόλου? Ο Ιησούς Χριστός σε κοιτάζει και λέει: «Μέχρι να γευτείς την νηφική μου αγάπη, μέχρι να καταλάβεις ότι εγώ είμαι ο μοναδικός γαμπρός, ο μόνος σύζυγος που μπορεί πραγματικά να ικανοποιήσει τα βαθύτερα σημεία της καρδιάς σου, θα τον θέλεις είτε υπερβολικά είτε καθόλου. Η ημέρα του γάμου μας, εσύ και εγώ, στο τέλος του χρόνου, είναι η μόνη ημέρα γάμου που θα σε γεμίσει απόλυτα και ολοκληρωτικά. Και σε περιμένει. Μέχρι να το καταλάβεις αυτό και να έχεις την νηφική μου αγάπη, θα αντιμετωπίζεις τον γάμο με λάθος τρόπο, είτε επιθυμώντας τον υπερβολικά, είτε απορρίπτοντάς τον. Αλλά όχι μόνο αυτό. Αν είσαι παντρεμένος και δεν έχεις την νηφική αγάπη του Ιησού, θα είσαι ένας κακός σύζυγος. Είτε θα απαιτείς από τον τη σύζυγό σου να καλύψει όλες σου τις ανάγκες, να είναι τέλειος, κάτι που κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να σηκώσει, είτε θα γίνεις κοινικός. Ο Ιησούς Χριστός λέει: «Εγώ είμαι ο σύζυγος που χρειάζεσαι και μέχρι να με έχεις πραγματικά, είτε θα είσαι ένας δυστυχισμένος παντρεμένος, είτε ένας δυστυχισμένος ανήπαντρος. Και τέλος, έχεις πραγματικά τον Ιησού στη ζωή σου ως σύζυγο, ή είναι απλώς ένας αυστηρός αφέντης?» Αν θέλεις να ζήσεις την εμπειρία της αγάπης του με όλη τη μεταμορφωτική της δύναμη, τότε πρέπει να ανανεώσεις ή να δώσεις ξανά τον όρκο σου. Αυτό ακριβώς είναι το δείπνο του Κυρίου, η ανανέωση των γαμήλιων όρκων μας με Αυτόν. Πες: «Εγώ, ο πιστός, λαμβάνω εσένα, Κύριε, ως σωτήρα μου, ως νυμφίο μου, και υπόσχομαι και διακηρύττω ενώπιον του Θεού και αυτών των μαρτύρων ότι σου δίνω τα πάντα». Εκείνος ήδη έδωσε τα πάντα για εμάς. Ας προσευχηθούμε. Πατέρα μας, σε ευχαριστούμε για αυτή την ευκαιρία να ανανεώσουμε τους όρκους μας και να συνειδητοποιήσουμε πόσο πολύ θυσιάστηκες για εμάς. Σε ευχαριστούμε που είσαι ο πανέμορφος σωτήρας μας. Είσαι ο Κύριος μας. Είσαι ο σύζυγός μας. Είσαι ο πρίγκιπας της ψυχής μας. Αν δεν σε έχουμε και δεν έχουμε την νηφική σου αγάπη, είτε θα είμαστε άσχημα παντρεμένοι, είτε άσχημα ανήπαντροι. Σε παρακαλούμε,
Βοήθησέ μας να χαρούμε για την αγάπη Σου και για όσα έκανες για εμάς. Προσευχόμαστε στο όνομα του Ιησού. Αμήν. Σε ευχαριστούμε που άκουσες σήμερα. Η Διακονία Gospel and Life υποστηρίζεται από γενναιόδωρους συνεργάτες σε όλο τον κόσμο. Οι δωρεές σας μας επιτρέπουν να μοιραζόμαστε το μήνυμα του Ευαγγελίου με εκατομμύρια ανθρώπους μέσω του podcast, του ραδιοφώνου και άλλων καναλιών συμπεριλαμβανομένου του YouTube. Βλέπουμε τον Θεό να αλλάζει ζωές μέσω της αυξανόμενης επίδρασης αυτής της διακονίας. Σε ευχαριστούμε που είσαι μέρος αυτής της προσπάθειας. Σε ευχαριστούμε ξανά για τη γενναιόδωρη υποστήριξή Σου, γιατί το Ευαγγέλιο όντως αλλάζει τα πάντα.